Αγαπημένοι μου φίλοι, σήμερα θα σας μάθω να φτιάχνετε ένα σκουίσι. Εγώ έχω πάρει ένα χαρτί και το έχω διπλώσει στη μέση, όπως βλέπετε. Να το κάνετε κι εσείς και εγώ θα σας περιμένω μέχρι να το κάνετε. Τώρα παίρνουμε το μολύβι, ζωγραφίζουμε και τώρα θα το ζωγραφίσω ανάμεσα με γραμμές. Εσείς κάντε ό,τι θέλετε ζωγραφιά από μέσα. Και τώρα εγώ το έκανα. Μόνο λίγες γραμμές έχω να κάνω εδώ. Θα το κάνω έτσι. Διώχνουμε όλα αυτά και αυτό είναι έτοιμο όπως το έχουμε κόψει. Παίρνουμε την ταινία όπως βλέπετε και θα βρούμε την άκρη. Την βρήκα, αλλά είναι ανάποδα. Και τώρα το κόβουμε. Εδώ μου έπεσε. Τώρα το κόψα και εδώ που έχει λίγο κενό παίρνουμε το ψαλίδι. Να. Και τώρα παίρνουμε ξανά την ταινία. Και τώρα κολλάμε από την άλλη μεριά. Και τώρα θα το κόψω. Και εγώ θα σας περιμένω να το κάνετε τώρα και λοιπόν, έχω το βανβάκι, δεν θέλω και πολύ και τώρα το ανοίγω
Λοιπόν, θα πάρω λίγο ακόμη. Και παίρνω πάλι την κόλλα. Την κόλλα δεν τη χρειάζομαι και πολύ και το χαρτί. Το χαρτί το χρειάστηκα μόνο μία φορά και την κόλλα μόνο 3. Αλλά τώρα τη βρήκα την άκρη. Και τώρα θα κολλήσουμε. Λοιπόν, τώρα θα περιμένω λίγο χρόνο για να το φτιάξετε μέχρι εδώ. Και εγώ θα κόψω μέχρι που... Και τώρα θα κόψω το κόβω και έτοιμο. Λοιπόν, άμα θέλετε να φτιάξω κάποιο άλλο, να μου γράψετε στα σχόλια. Κάντε ένα like και μια εγγραφή. Γεια σας!